Η Boeing εκτόξευσε αστροναύτες στο διάστημα για πρώτη φορά την Τετάρτη, αποτελώντας μαζί με την SpaceX μία δεύτερη υπηρεσία ταξί για την NASA. Δύο πιλότοι της NASA εκτοξεύτηκαν με την κάψουλα Starliner της Boeing για τον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό, πραγματοποιώντας την πρώτη πτήση του νέου διαστημικού σκάφους. Το ταξίδι των Butch Wilmore και Suni Williams αναμένεται να διαρκέσει 25 ώρες, με άφιξη την Πέμπτη. Θα περάσουν λίγο περισσότερο από μια εβδομάδα στο εργαστήριο σε τροχιά, πριν επιβιβαστούν πίσω στο Boeing Starliner και επιστρέψουν στη Γη. Μισή ώρα μετά την εκτόξευση, οι Wilmore και Williams βρίσκονταν με ασφάλεια σε τροχιά και πορεύονταν προς τον διαστημικό σταθμό. Μετά από όλα τα προβλήματα που καθυστέρησαν την εκτόξευση, όλα πήγαν ομαλά πριν και κατά τη διάρκεια της εκτόξευσης. Μετά από χρόνια καθυστέρησης, λόγω ελαττωμάτων του διαστημικού σκάφους, το ντεμπούτο του πληρώματος του Starliner έρχεται καθώς η εταιρεία παλεύει με ζητήματα ασφάλειας στον τομέα των αεροσκαφών της. Ο Wilmore και οι Williams, συνταξιούχοι καπετάνοι του πολεμικού ναυτικού και πρώην κάτοικοι του διαστημικού σταθμού, τόνισαν επανειλημμένα πριν από την εκτόξευση ότι είχαν πλήρη εμπιστοσύνη στην ικανότητα της Boeing να τα καταφέρει σε αυτή τη δοκιμαστική πτήση. Η αρχική δοκιμαστική πτήση του Starliner το 2019 χωρίς πλήρωμα έπρεπε να επαναληφθεί πριν η NASA αφήσει τους αστροναύτες της να μπουν στην κάψουλα της Boeing. Η εκτόξευση της Τετάρτης ήταν η τρίτη προσπάθεια με αστροναύτες από τις αρχές Μαΐου, μετά από δύο προβλήματα που σχετίζονται με πυράβλους, με πιο πρόσφατο το περασμένο Σαββατοκύριακο. Η Boeing προσλήφθηκε μαζί με την SpaceX πριν από μια δεκαετία για να μεταφέρει τους αστροναύτες της NASA από και προς τον διαστημικό σταθμό. Εάν η αποστολή πάει καλά, η NASA θα εναλλάσσεται μεταξύ SpaceX και Boeing για πτήσεις στο διαστημικό σταθμό, αρχής γενομένης από το επόμενο έτος. Ο εφεδρικός πιλότος αυτής της δοκιμαστικής πτήσης, ο Mike Finke, θα βρεθεί στο επόμενο ταξίδι του Starliner.